Αυτές λοιπόν είναι οι ειδήσεις από Καστοριά, από Πτολεμαΐδα και από Φλόρινα, με πολλά πλάνα αρχείου βεβαίως. Σας δώσαμε μια εικόνα, ένα στίγμα. Πάμε τώρα λίγο να δούμε τα αποτελέσματα των πανελλαδικών των σημερινών μαθημάτων. Είχαμε μαθηματικά γενικής, βιολογία γενικής παιδείας, φυσική γενικής και ιστορία γενικής. Και έχω μαζί μου τους καθηγητές από το Φροντιστήριο Θεσμός της Κοζάνης. Ξεκινάω από την κυρία Ηλιάνα Κερμενίδου. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Την κυρία Σοφία Χαρισίου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τον κύριο Γιώργο Φωτιάδη. Και τον Δημήτρη του Ζανδέ. Καλησπέρα. Που τον έχουμε από τη Δευτέρα. Ξεκινάμε πρώτα με τα μαθηματικά της γενικής, μαζί με την κυρία Ηλιάνα Κερμενίδου, και με τους υπόλοιπους συναδέλφους σας θα δούμε και τα υπόλοιπα μαθήματα. Λοιπόν, κυρία Κερμενίδου, ο λόγος σε εσάς. Καταρχήν, ήταν εύκολα τα θέματα, πώς τα είδατε εσείς? Πώς τα είδατε τα παιδιά καταρχήν? Τα φετινά θέματα ήταν αρκετά πιο απαιτητικά σε σχέση με πέρυσι, ήταν πιο δύσκολο. Ειδικά ολόκληρο το θέμα Β και το θέμα Δ χαρακτηρίζεται απαιτητικό. Ήθελαν καλή μαθηματική σκέψη και προσοχή στη λεπτομέρεια. Είχε έξυπνες λεπτομέρειες. Θα τα σχολιάζω και αναλυτικά σε κάθε θέμα. Στο πρώτο θέμα έχουμε την απόδειξη αν οι συναρτήσεις F και J είναι παραγωγήσιμες στο R, να αποδείξουμε ότι η παράγωγος του αθροίσματος ισούται με το άθροισμα των παραγόγων. Απόδειξη η οποία βρίσκεται στο σχολικό βιβλίο στη σελίδα 31, αρκετά γνωστή για τα παιδιά. Πρώτος ορισμός, πότε λέμε ότι μία συνάρτηση F είναι παραγωγήσιμη στο σημείο Χ0 του πεδίου ορισμού της. Πάλι ορισμός από σελίδα 22 του σχολικού βιβλίου. Δεύτερος ορισμός, αν Χ1, Χ2, Χ είναι οι παρατηρήσεις μιας ποσοτικής μεταβλητής Χ, ενός δείγματος μεγέθους νη και W1, W2, W είναι οι αντίστοιχοι συντελεστές στάθμισης βαρύτητας, να ορίσετε το σταθμικό μέσο της μεταβλητής Χ. Ορισμός που βρίσκεται στο σχολικό βιβλίο στη σελίδα 86 και 87. Συνεχίζουμε με τα σωστό-λάθος. Πρώτο σωστό-λάθος, αν για τη συνάρτηση F ισχύει ότι η παράγωγος σε σημείο Χ0 είναι 0 και για Χ0 ανήκει στο ΑΒ, η F τόνος του Χ είναι θετική στο διάστημα ΑΧ0 και αρνητική στο Χ0β, τότε η συνάρτηση παρουσιάζει ελάχιστο στο διάστημα ΑΒ για Χ με Χ0. Η απάντηση είναι λάθος, η επεξήγηση βρίσκεται στο σχολικό βιβλίο σελίδα 40. Δεύτερον, ένα τοπικό ελάχιστο μιας συνάρτησης στο πεδίο ορισμού της μπορεί να είναι μεγαλύτερο από ένα τοπικό μέγιστο. Είναι σωστό, η απάντηση βρίσκεται στο σχολικό βιβλίο σελίδα 14. Τρίτον, η διακύμανση των παρατηρήσεων μιας ποσοτικής μεταβλητής Χ εκφράζεται με τις ίδιες μονάδες με τις οποίες εκφράζονται οι παρατηρήσεις. Είναι λάθος, απάντηση στη σελίδα 97. Τέταρτον, αν για τους συντελεστές μεταβολής των δειγμάτων Α και Β ισχύει ότι ο συντελεστής μεταβολής του δεύτερου δείγματος είναι μεγαλύτερος από το συντελεστή μεταβολής του πρώτου δείγματος, τότε λέμε ότι το δείγμα Β εμφανίζει μεγαλύτερη ομοιογένεια από το δείγμα Α. Λάθος, και η σωστή απάντηση βρίσκεται στη σελίδα 97. Και τέλος, τελευταίο σωστό λάθος, αν ΑΒ είναι ενδεχόμενα ενός δειγματικού χώρου ω, τότε η έκφραση η πραγματοποίηση του α συνεπάγεται την πραγματοποίηση του β, δηλώνει ότι το α είναι υποσύνολο του β. Είναι σωστό, βρίσκεται στο σχολικό βιβλίο σελίδα 141. Καθαρά θεωρητικά θέματα, τα οποία απαιτούν το διάβασμα των μαθητών. Συνεχίζουμε με το θέμα το δεύτερο. Έστω α, β και γ ενδεχόμενα ενός δειγματικού χώρου ω, οι πιθανότητες των ενδεχομένων α το μη β και α ένωση β ανήκουν στο σύνολο λύσεων της εξίσωσης που δίνει το θέμα. Η δε πιθανότητα του ενδεχομένου γ ανήκει στο σύνολο λύσεων της εξίσωσης της δευτεροβάθμιας. Εδώ έγινε μια επισήμανση από το Υπουργείο, έστειλαν στα παιδιά ότι αντί για ανήκουν είναι η λέξη. Αυτό που θα ήθελα εγώ να τονίσω είναι ότι υπάρχει ασάφεια στην εκφώνηση και θα έπρεπε να διευκρινιστεί ότι οι πιθανότητες είναι διαφορετικές μεταξύ τους. Μόνο αυτό σαν διευκρίνηση. Το πρώτο ερώτημα ήθελε να αποδείξουμε ότι... Συγγνώμη, δηλαδή αυτό μπέρδευε τους μαθητές? Για κάποιον που έχει διαβάσει δεν μπέρδευε. Αλλά γενικά σαν μαθηματικό ζήτημα, σαν μαθηματικός, η εκφώνηση θα έπρεπε να λέει ότι είναι διαφορετικά μεταξύ τους. Γιατί υπάρχει περίπτωση στα υποσύνολα που υπάρχει ένας τύπος να θεωρήσουμε ότι είναι και ίσα μεταξύ τους. Μάλιστα. Ένας μαθητής που έχει εξασκηθεί θα το παρέβλεπε. Λίγο να μιλήσω στη γλώσσα των νέων, λίγο θα κολούσε εκεί πέρα,
αλλά για κάποιο παιδί που έχει ασχοληθεί αρκετά θα το ξεπερνούσε. Υπήρχε κάποια διευκρίνηση από τους εξεταστές γι' αυτό? Από το Υπουργείο η μόνη διευκρίνηση που ήρθε είναι αλλαγή στη λέξη. Το ανήκουν, το είπανε είναι. Το γνωστοποίησαν δηλαδή στους μαθητές? Ή μετά? Καμία σχέση. Δεν δόθηκε καθόλου στη διευκρίνηση. Δηλαδή και αυτή η αλλαγή της λέξης δεν προκύπτει κάτι για το πρόβλημα που έθεσα εγώ. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε συνεχίζουμε στο δεύτερο ερώτημα. Να αποδείξουμε ότι το ΠΑ είναι 1/3, το Π της τομής είναι 1/4 και το Π της ένωσης είναι 1/2. Οι μαθητές έπρεπε να λύσουν τις εξισώσεις, την πρώτη εξίσωση, το γινόμενο, για να είναι ένα γινόμενο ίσο με το 0, αρκεί ένας από τους παράγοντες να είναι 0. Οι λύσεις έβγαιναν 1/3, 1/4 και 1/2. Αυτό ήταν το σύνολο των λύσεων. Ξέρουμε ότι ισχύει η τομή υποσύνολο του α υποσύνολο της ένωσης, άρα από γνωστό τύπο το π της τομής είναι μικρότερο ίσο από την πιθανότητα να πραγματοποιηθεί το α, μικρότερο ίσο από την πιθανότητα να πραγματοποιηθεί η α ένωση β. Και επειδή το 1/4 είναι μικρότερο του 1/3, μικρότερο του 1/2, το π της τομής έβγαινε 1/4, το π του α 1/3 και το π της ένωσης 1/2. Συνεχίζουμε με το δεύτερο ερώτημα. Να υπολογίσετε την πιθανότητα π α τόνος πλην β τόνος. Κάποιο παιδί εδώ πέρα μπορούσε είτε να κάνει χρήση σχήματος είτε χρήση γνωστού τύπου των πιθανοτήτων, των κανόνων των πιθανοτήτων. Οπότε, χρησιμοποιήσαμε το γεγονός ότι το π α τόνος πλην β τόνος ισούται με π α τόνος το μη β, το γνωστό π β πλην α. Οπότε, από τον τύπο π β πλην π της τομής έπρεπε να βγει το ζητούμενο. Το ΠΒ δεν ήταν γνωστό, το βρίσκαμε από τον προσθετικό νόμο Π της Ένωσης ισούται με ΠΑ συν ΠΒ μείον Π της τομής. Θα γινόταν αντικατάσταση του τύπου, οπότε έβγαινε το ζητούμενο και η σωστή απάντηση ήταν 1/6. Στο ίδιο ερώτημα ζητούσε να βρούμε την πιθανότητα του ενδεχομένου Δ, πραγματοποιείται το πολύ ένα από τα ενδεχόμενα Α και Β. Το Π του Δ ήταν η πιθανότητα του συμπληρωματικού της τομής. Οπότε πάλι από τύπο, 1 μείον π της τομής, έβγαινε 3/4 η απάντηση. Στο Β3 ερώτημα ζητούσε να υπολογίσουμε την πιθανότητα του ενδεχομένου ε, πραγματοποιείται μόνο ένα από τα ενδεχόμενα α και β. Ναι, συγγνώμη, συνεχίζω. Είμαστε στο Β3, Ναι, οπότε το Π της Ένωσης ήταν η πιθανότητα της ένωσης των ενδεχομένων α πλην β, β πλην α, πραγματοποιείται μόνο το α ή πραγματοποιείται μόνο το β. Τα α πλην β και β πλην α είναι ενδεχόμενα ασυμβίβαστα, οπότε από τον απλό προσθετικό νόμο είναι ίσο με το άθεσμα των πιθανότητων, η ζητούμενη πιθανότητα. Και εν συνεχεία με απλές αντικαταστάσεις των προηγούμενων ερωτημάτων και απαντήσεων βρίσκαμε ότι η ζητούμενη πιθανότητα του ε ήταν 1/4. Τελευταίο υποερώτημα, να εξετάσετε αν τα ενδεχόμενα β και γ είναι ασυμβίβαστα. Κλασική άσκηση, έστω β και γ ότι είναι ασυμβίβαστα. Βρήκαμε την πιθανότητα να πραγματοποιηθεί το γ από την επίλυση της δευτεροβάθμιας εξίσωσης που έδινε. Η μία η λύση έβγαινε 2/3 και η άλλη αρνητική πλην 1/3. Επειδή όμως η πιθανότητα είναι ένας αριθμός που ανήκει στο διάστημα 0-1, απορρίπτουμε το αρνητικό, άρα δεχόμαστε μόνο το θετικό. Η πιθανότητα να πραγματοποιηθεί επομένως μόνο να πραγματοποιηθεί το γ είναι 2/3. Έστω ότι τα ενδεχόμενα β και γ είναι ασυμβίβαστα. Τότε από τον απλό προσθετικό νόμο, π της ένωσης ούτε με πβ συν π γ, καταλήγουμε 13/12 μεγαλύτερο του 1 άτοπο. Άρα τα β και γ δεν είναι ασυμβίβαστα. Το θέμα το δεύτερο έλεγχε σχεδόν το σύνολο της ύλης όλων των πιθανοτήτων, όλο το τρίτο κεφάλαιο. Συνεχίζουμε με το θέμα το τρίτο. Θεωρούμε ένα δείγμα νη παρατηρήσεων μιας συνεχούς ποσοτικής μεταβλητής χ, τις οποίες ομαδοποιούμε σε 5 ισοπλατείς κλάσεις, όπως παρουσιάζονται στον πίνακα, όπου f της 100 οι σχετικές συχνότητες επί της 100 των αντίστοιχων κλάσεων. Θεωρούμε ότι οι παρατηρήσεις κάθε κλάσης είναι ομοιόμορφα κατανεμημένες και δίνονται τα εξής. Το ποσοστό των παρατηρήσεων του δείγματος που είναι μικρότερες του 10 είναι 10%. Άρα από αυτό το f1% είναι 10%. Το ποσοστό των παρατηρήσεων του δείγματος που είναι μεγαλύτερες ή ίσες του 16 είναι 30%. Άρα από αυτό το f5% είναι 30%. Στο κυκλικό διάγραμμα σχετικών συγνωτήτων η γωνία του κυκλικού τομέα που αντιστοιχεί στην τρίτη κλάση είναι 108 μοίρες.
άρα το ω3 είναι 108 μοίρες, οπότε βρίσκαμε ότι το F3 είναι 0,3 και επί της 100 30%. Η μέση τιμή των παρατηρήσεων του δείγματος είναι 14, χ μέσο 14. Οπότε από αυτά που ήδη είπαμε, βγάζουμε το πρώτο ερώτημα, το οποίο λέει να αποδείξετε ότι η σχετική συχνότητα F1% είναι 10%, η δεύτερη 10%, η τρίτη και η πέμπτη 30% και η τέταρτη 20%. Ήδη είπαμε τι έπρεπε να κάνουμε. Προέκυπτε από τη μέση τιμή μία σχέση ότι το άθροισμα των σχετικών συχνοτήτων της δεύτερης και της τέταρτης κλάσης είναι 30%. Συγγνώμη, αυτό προέκυπτε από το γεγονός ότι το άθροισμα όλων των συχνοτήτων είναι 100%. Από τη μέση τιμή προέκυπτε η δεύτερη σχέση και με αντικατάσταση σε σχέση με την πρώτη που σας είπα. Έβγαιναν τα αποτελέσματα ότι η σχετική συχνότητα της τέταρτης κλάσης είναι 20%, ενώ της δεύτερης είναι 10%. Στη συνέχεια, δεύτερο ερώτημα, να εξετάσετε αν το δείγμα των παρατηρήσεων είναι ομοιογενές. Το γνωστό σε όλα τα παιδιά ΣΕΒΕ, συντελεστής μεταβολής ή μεταβλητότητας, έπρεπε να μας βγει κάτω ίσο του 10%. Έτσι τα παιδιά από τον πίνακα κατανομής έβρισκαν τη διασπορά του δείγματος, εν συνεχεία την τυπική απόκλιση, οπότε ο συντελεστής μεταβολής με απλή αντικατάσταση του τύπου S προς μέση τιμή επί της 100 έβγαινε 18%. Σαφώς μεγαλύτερο του 10%, άρα το δείγμα δεν είναι ομοιογενές, είναι ανομοιογενές. Στο τρίτο ερώτημα μας έδινε τις κεντρικές τιμές πρώτης, δεύτερης, τρίτης και τέταρτης κλάσης και αντίστοιχα το άθροισμα των γινωμένων των κεντρικών τιμών επί των αντίστοιχων συχνοτήτων 1780. Και μας ζητούσε να βρούμε το πλήθος νη των παρατηρήσεων του δείγματος. Κάναμε χρήση του τύπου της μέσης τιμής, χ μέσο ισούται με 1 προς νη άθροισμα χ i από το 1 μέχρι το 5. Σπάγαμε από το 1 μέχρι το 5, το κάναμε από το 1 μέχρι το 4 συν χ5 νη 5, οπότε εν συνεχεία αφού αντικαταστήσουμε το νη 5 προς νη με το f5 και αντικαταστήσουμε όλα τα γνωστά, μας έβγαινε το μέγεθος του δείγματος 200. Συνεχίζουμε με το τέταρτο ερώτημα, έστω α1, α2, α3, α4, α5, 5 τυχαία επιλεγμένες παρατηρήσεις, διαφορετικές μεταξύ τους από το παραπάνω δείγμα νη παρατηρήσεων. Ορίζουμε ως α μέσο τη μέση τιμή των 5 αυτών παρατηρήσεων και σ α την τυπική τους απόκλιση. Εάν το β' προκύπτει από το κλάσμα α πλην α προς s α για ι από 1 ως 5, να δείξουμε ότι η μέση τιμή β του καινούριου δείγματος είναι ίση με 0 και η τυπική του απόκλιση ίση με τη μονάδα. Το θέμα βασιζόταν κλασικά στην εφαρμογή του σχολικού βιβλίου. Έχουμε που το Υπουργείο έχει τονίσει πως θεωρείται μέσα στην εξεταστέα ύλη. Έχουμε ότι το β' σπάμε τα κλάσματα είναι 1 προς s α επί α μείον μέση τιμή του α προς s α. Είναι γνωστό από την εφαρμογή ότι η μέση τιμή του β είναι 1 προς s α προς μέση τιμή, επί μέση τιμή του α μείον α μέσο προς s α που έβγαινε 0. Και αντίστοιχα η δε τυπική απόκλιση είναι 1 προς s α επί s α που έβγαινε μονάδα. Η επιτυχής αντιμετώπιση του τρίτου θέματος προϋποθέτει την πλήρη γνώση του κεφαλαίου στατιστικής και απαιτεί προσοχή, αυξημένη ευχέρεια στους υπολογισμούς. Συνεχίζουμε με το τέταρτο και τελευταίο θέμα. Δίνεται κύκλος όμικρον... Πάμε στο δέλτα τώρα, Ναι, δέλτα. Μάλιστα. Ναι, Ωραία. τέταρτο θέμα. Λοιπόν, δίνεται κύκλος όμικρον ρ με κέντρο όμικρον και ακτίνα ρ ίσον 5 και ορθογώνιο αβ γ δέλτα εγγεγραμμένο στον κύκλο αυτών, με πλευρά αβ ίσον με χ όπως φαίνεται στο σχήμα. Να δείξετε πρώτο ερώτημα ότι το εμβαδόν του ορθογωνίου αβ γ δέλτα ως συνάρτηση του χ δίνεται από τον τύπο f του χ που δίνει η εκφώνηση. Παρατηρούμε από το σχήμα ότι το τρίγωνο α δέλτα β είναι ορθογώνιο, άρα η γωνία α βαίνει σε ημικύκλιο, οπότε η δέλτα β είναι διάμετρος. Σύμφωνα με το Πυθαγόριο θεώρημα που ξέρουμε από το γυμνάσιο, το δέλτα β στο τετράγωνο ισούται με αβ στο τετράγωνο συν α δέλτα στο τετράγωνο και επιλύοντας αυτή την εξίσωση, το α δέλτα ισούται με ρίζα 100 πλην χ τετράγωνο. Προσοχή, εδώ πρέπει να πάρουμε περιορισμούς. Θα πρέπει η ποσότητα 100 πλην χ τετράγωνο, επειδή βρίσκεται κάτω από ρίζα, να είναι καθαρά θετική ποσότητα. Επιπλέον το χ, επειδή υποδηλώνει μήκος το αβ, είναι και αυτό θετικό. Άρα έτσι βρίσκουμε ότι το χ είναι ένας αριθμός μεταξύ του 0 και του 10. Στη συνέχεια βρίσκουμε τον τύπο ο οποίος μας κάνει το εμβαδόν.
αλλά λόγω βιασύνης δεν το έχω γράψει στο Δέλτα 1 ερώτημα, τώρα το παρατηρώ. Ο τύπος είναι, το εμβαδόν του ορθογωνίου είναι βάση επί ύψος, όπως είναι γνωστό. Η μία η πλευρά, η ΑΒ είναι Χ, η ΑΔ είναι αυτή που βρήκαμε σε ρίζα. Ναι. Οπότε είναι ΑΔ επί το Χ. F του Χ ισούται με Χ επί ρίζα 100 πλην Χ τετράγωνο, με Χ ανήκει στο 0,10. Και μισό λεπτό λίγο θέλω να δω κάτι ακόμα, επειδή βλέπω στην οθόνη. Λοιπόν, βιαζόμαστε για να τα γράψουμε και γίνονται μερικές φορές λάθη. Λογικό είναι με το τα προλάβουμε. ΑΔ στο τετράγωνο που ισούται με τη ρίζα, χωρίς το τετράγωνο. Οκ, κατάλαβα. ΑΔ ισούται με τη ρίζα. Μάλιστα. Εντάξει. Αυτό να το ξέρουν δηλαδή και οι μαθητές που μας ακούνε. Ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ απλό και ο Γιώργος που είναι φυσικός θα μπορεί να μου το επαληθεύσει. Είναι πολύ γνωστό. Okay. Λοιπόν, οπότε, συγγνώμη, αλλά λόγω βιασύνης. Όχι, εντάξει, αλλήμον αφού μας το αναφέρατε κιόλας. Το είδα στο γραπτό στην τηλεόραση. Στην τηλεόραση, ωραία. Να μας βοηθάτε με τις κάρτες έτσι για να μας κάνετε και τις επεξηγήσεις. Στο Δέλτα 2 να βρείτε την τιμή του Χ για την οποία το εμβαδόν του ορθογωνίου γίνεται μέγιστο. Για τη τιμή αυτή του Χ δείξτε ότι το ορθογώνιο ΑΒ Γ είναι τετράγωνο. Με το που βλέπουν τα παιδιά τη λέξη μέγιστο, κατευθείαν πάει το μυαλό τους σε μονοτονία και ακρότατα. Παραγωγίζουμε τη συνάρτηση, τη θέτουμε ίση με το 0, βρίσκουμε τις ρίζες, πινακάκι, προσοχή. Πρέπει να φαίνεται το πεδίο ορισμού, είναι από το 0 μέχρι το 10, πάλι εδώ το 10 ξέφυγε λόγω κεκτημένης ταχύτητας. Ο πίνακας δεν είναι και τόσο σωστός. Αλλά τα παιδιά που έχουν δώσει μαθηματικά γενικής, ακόμα και αυτοί που δεν διαβάζουν τον ξέρουν τον πίνακα. Λοιπόν, οπότε παρατηρούμε ότι η συνάρτηση παρουσιάζει ολικό μέγιστο για χ με 5 ρίζα 2, το οποίο το